Χαίρομαι πάρα πολύ που είστε σήμερα εδώ για να συζητήσουμε για τους παράγοντες κινδύνου που αναγνωρίζουμε στον καρκίνο του μαστού. Είναι πολύ σημαντικό για κάθε γυναίκα να γνωρίζει τους παράγοντες κινδύνου, ούτως ώστε να έχει μια εκτίμηση για το αν θα πρέπει η πρόληψή της να είναι ακόμα πιο συχνή από ό,τι συνήθως και να προσπαθεί ανελιπώς να την εφαρμόζει. Πρώτος και προφανής παράγοντας κινδύνου για τον καρκίνο του μαστού είναι η ηλικία. Ο κίνδυνος σαφώς μεγαλώνει με την ηλικία, είναι αρκετά σπάνια τα περιστατικά κάτω από 40 ετών και πολύ συχνά άνω των 50. Δεύτερος προφανής παράγοντας κινδύνου είναι το φύλο. Είναι πολύ σπάνιος ο καρκίνος του μαστού στους άντρες. Σαφώς το να είναι κάποιος άνθρωπος γυναίκα αποτελεί παράγοντα κινδύνου, αλλά και οι άντρες θα πρέπει να ελέγχονται, καθώς για κάθε 100 γυναίκες που θα νοσήσουν, θα νοσήσει και ένας άντρας. Το οικογενειακό ιστορικό είναι ένας τρίτος παράγοντας. Μας ενδιαφέρουν πόσοι ασθενείς πρώτου βαθμού έχουν αναπτύξει καρκίνο του μαστού ή των οθικών. Μας ενδιαφέρει αν έχουν αναπτύξει στο ένα στήθος ή και στα δύο. Μας ενδιαφέρει αν υπάρχει άνδρας συγγενής με καρκίνο του μαστού, διότι αποτελεί αρκετά μεγάλο παράγοντα κινδύνου. Σε οικογένειες οι οποίες είναι πάρα πολύ επιβαρημένες μπορεί να φτάσουμε να κάνουμε έλεγχο των γονιδίων, που είναι γνωστά ως BRCA1 και BRCA2, και κάποια άλλα που επιστημονικά ερευνώνται τώρα για το κατά πόσο προκαλούν αυξημένο κίνδυνο. Το προσωπικό ιστορικό μιας γυναίκας, το αν έχει νοσήσει προηγούμενα από καρκίνο μαστού, παίζει πάρα πολύ σημαντικό ρόλο. Εκτός από το ότι όταν έχει προϋπάρξει ένας καρκίνος, πάντα προσέχουμε για υποτροπή του ίδιου καρκίνου, η εμφάνιση ενός νέου καρκίνου είναι πιο συχνή, σε οποιοδήποτε από τα δύο στήθη, όχι μόνο εκεί που υπήρξε ο πρώτος καρκίνος. Ο επόμενος παράγοντας έχει να κάνει με την έμεινο-ρίση, με την περίοδο. Οι γυναίκες οι οποίες αρχίζουν να έχουν περίοδο πριν από την ηλικία των 10 ετών και συνεχίζει πολύ η περίοδος, δεν έρχεται η εμεινόπαυση παρά μόνο μετά από τα 55, έχουν έναν ελάχιστα αυξημένο κίνδυνο. Πρέπει να προσέχουν λίγο περισσότερο. Η ηλικία στην οποία τεκνοποιεί η γυναίκα είναι επίσης ένας από τους παράγοντες. Το να κάνει μια γυναίκα το πρώτο της παιδί σε ηλικία κάτω των 30 ετών αποτελεί ένα προστατευτικό παράγοντα. Αντίθετα, η τεκνοποίηση σε μεγάλη ηλικία επιβαρύνει ελάχιστα. Ο θυλασμός που έχει πάλι να κάνει με τη μητρότητα, είναι ένας ακόμη παράγοντας σημαντικός. Το να θυλάσει μια γυναίκα προκαλεί σωστή ορίμανση του στήθους, του ιστού μέσα στο στήθος, και αυτό δρά προστατευτικά. Οπότε όποια γυναίκα έχει γάλα, καλό είναι να προσπαθεί να θυλάζει το μωρό. Τώρα, η λήψη ορμονών από το στόμα έχει συζητηθεί και έχει ερευνηθεί πάρα πολύ. Τα αντισυλληπτικά ενοχοποιούνται ελάχιστα όταν περιέχουν μεγάλη δόση ιστρογόνου, αλλά κατά κύριο λόγο η ορμονική υποκατάσταση που λαμβάνουν οι γυναίκες για τα συμπτώματα της εμεινόπαυσης φαίνεται να έχει πιο μεγάλη σχέση με τον καρκίνο μαστού. Προκαλούν μια μικρή αύξηση της συχνότητας. Αφού όμως γίνει διακοπή, μετά από μερικά χρόνια αυτή η αύξηση φαίνεται να μην υπάρχει πια. Κάποιος σπάνιος παράγοντας κινδύνου, αλλά πάρα πολύ σημαντικός, είναι η ακτινοθεραπεία σε μικρή ηλικία, που μπορεί να γίνει συνήθως στο στήθος για την νόσο του Hodgkin, το λέμφωμα Hodgkin. Όσες γυναίκες έχουν νοσήσει από αυτό και έχουν πάρει ακτινοθεραπεία κάτω από 30 ετών, για τα επόμενα 15 χρόνια θα έχουν μεγάλη πιθανότητα εμφάνιση κινδύνου, θεωρούνται πολύ υψηλού κινδύνου και έχουν ένα εντελώς διαφορετικό τύπο και συχνότητα πρόληψης. Η πυκνή μαστή είναι επίσης
Άλλος ένας παράγοντας κινδύνου υπό την έννοια ότι είναι δύσκολο να γίνει διάγνωση και με την κλινική εξέταση, γιατί είναι πάρα πολύ πυκνή και σκληρή μαστή, και από τον ακτινολόγο στη μαστογραφία. Χρειάζεται πολύ προσεκτικός υπέρηχος. Η υπερβολική κατανάλωση αλκοόλ έχει ενοχοποιηθεί για μία μικρή αύξηση της συχνότητας. Το κάπνισμα μεταξύ όλων των υπολείπων που προκαλεί. Και τέλος, κάτι που έχει να κάνει με τον σύγχρονο τρόπο ζωής είναι το θέμα της παχυσαρκίας και της καθιστικής ζωής. Μια κακή δίαιτα με πολλά λιπαρά που συνεπάγεται αυξημένο βάρος, αυξημένα ιστρογόνα στο αίμα, προκαλεί αύξηση του καρκίνου του μαστού. Τώρα θα πει μια γυναίκα, εγώ πρέπει να τα μάθω όλα αυτά απ' έξω για να ψάξω να τα βρω. Σαφέστατα και όχι. Σαφέστατα πρέπει ο εξειδικευμένος μαστολόγος την πρώτη φορά που θα τη δει να έχει μια εκτενέστατη συζήτηση για να βρει όλους αυτούς τους παράγοντες, τι ισχύει από όλα αυτά, να την κατατάξει σε μικρού, μεσαίου ή μεγάλου υψηλού κινδύνου και από εκεί και πέρα να δει τι είδους πρόληψη επακριβώς θα πρέπει να ακολουθηθεί. Τι μπορεί να κάνει η γυναίκα, λοιπόν, και έστω ότι τα μαθαίνει όλα αυτά. Προφανώς κάποια πράγματα δεν αλλάζουν. Πρέπει να είναι συνεπής στην πρόληψη, να κάνει σωστή επιλογή γιατρού, να κάνει σωστά την αυτοεξέταση και αν δεν ξέρει να το κάνει θα το μάθει από το μαστολόγο, να έχει όσο γίνεται υγιή τρόπο ζωής, κάποιον σωστό οικογενειακό προγραμματισμό, με θυλασμό και τεκνοποίηση σχετικά νωρίς και τέλος θα πρέπει σαφέστατα πριν δει οποιονδήποτε γιατρό να γνωρίζει καλά το οικογενειακό της ιστορικό.